Μαζί μας έχουμε το Θέμη Γούλα, προπονητή του Σούφου Άμυλα, πρωταθλητής για φέτος του τοπικού ΕΣΠΕΚΕΛ και κερδίζει την άνοδο για τη Β' Εθνική. Θέμη, πες μας λίγα λόγια για το ελόγο τουρνουά και για την πρώτη θέση της ομάδος. Το τουρνουά ήταν για μας νομίζω εύκολη διαδικασία, με την έννοια ότι σαν ομάδα έχουμε κατακτήσει ένα επίπεδο πολύ καλό, έτσι ώστε νομίζω ότι ήταν διαδικαστικό το θέμα περισσότερο, και δεν το λέω για να μειώσω τις άλλες ομάδες, απλά οι προσθήκες, η δουλειά που γίνεται στην ομάδα, τα καινούργια κορίτσια που ήρθαν, ανεβάσαν το επίπεδο τόσο έτσι ώστε τελικά να φάνηκε ότι είναι εύκολη υπόθεση. Ευχαριστούμε την Αναγέννηση Λιβαδιάς για την φιλοξενία. Η οργάνωση ήταν εξαίρετη. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια βασικά σε όλα τα κορίτσια της ομάδας, τα οποία ήταν υπέροχα. Θέλω να ευχαριστήσω τον αντιπρόσωπο της εταιρείας Penny, τον Κίμωνα Φλαμπούρη, την εταιρεία Βέχρο, οι οποίες εταιρείες είναι κοντά μας και μας στήριξαν σε όλη τη διάρκεια και της περσινής χρονιάς και της φετινής, και να ευχηθώ καλή συνέχεια σε όλες τις ομάδες, καλή επιτυχία σε ό,τι στόχο έχει και θέτει κάθε ομάδα. Στην ομάδα μου καλή δύναμη, έτσι ώστε την καινούργια χρονιά να ανταπεξέλθουμε στις δυσκολίες μιας ανώτερης κατηγορίας. Ο σύλλογος έχει 10 χρόνια από τότε που ιδρύθηκε. Όταν δημιουργήθηκε ο σύλλογος, είχα πει ότι το όνειρό μου ήταν η ομάδα της Άμυλας να είναι σημείο αναφοράς για το βόλεϊ, όχι μόνο στην πόλη των Τρικάνων, αλλά γενικά στην κεντρική Ελλάδα. Νομίζω ότι έρχεται το πλήρωμα του χρόνου, που οι κόποι ανταμείβονται, η δουλειά αποκτάει ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον, μάλλον ο στόχος είναι πιο κοντά, και νομίζω ότι από εδώ και πέρα έρχονται καλύτερα πράγματα. Αυτά έχω να πω. Θέλω να ευχαριστήσω επίσης τον βοηθό μου, τον Εμμανουήλ, ο οποίος είναι εξαίρετος, στάθηκε κοντά σε όλη τη διάρκεια και του πρωταθλήματος αλλά και του τουρνουά. Καλή συνέχεια σε όλους. Καλή συνέχεια και συγχαρητήρια και πάλι για την άνοδο.